Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Την ώρα που φτύναμε στον κόρφο μας και λέγαμε μακριά από μας η Τρόικα, φτάσαμε στο σημείο να ψιλοπαρακαλάμε να έρθει. Και νάτι που εμφανίστηκε και αποφασισμένη για σκληρές διαπραγματεύσεις και έντονες και ακόμα επιπλέον φορολογικές αλλαγές. Βέβαια, ο τρόπος που θα γίνουν οι διαπραγματεύσεις, να ξέρετε ότι θα καθορίσει κατά πολύ και την ατζέντα των εκλογών στη συνέχεια. Και μια και μιλάμε για εκλογές, ο κύριος Τσίπρας πάλι ξαναχτύπησε με ήξεις αφίξεις, με ναι μεν αλλά, δηλαδή μπορεί να πάμε και σε μονομερή σύγκρουση, μπορεί και να μην πάμε, θα το δούμε εφόσον χρειαστεί, αλλά κατά τα άλλα φαίνεται να υποσχέθηκε ότι θα φέρει τους μισθούς, θα φέρει τον κατώτατο μισθό στα όρια που ήταν προ-κρίσης. Να κάνω μια παύση και να αναρωτηθώ, το ίδιο αναρωτιέστε κι εσείς, πόθεν, από πού θα βρεθούν. Αλλά μια και μιλάμε για τις δυσκολίες της Τρόικα, του Δουνουτού, αυτά τα οποία βιώνουμε και που ο καθένας θα πει τα δικά του, να πάμε λίγο στην Ουκρανία, που στην Ουκρανία ζήτησαν το δικαίωμα στην επιλογή και μέσα από αιματοχυσία, και το δικαίωμα αυτό στην επιλογή, από ό,τι φαίνεται, και εκεί θα περάσει από Δουνουτού. Δεν ξέρω μετά κατά πόσο θα κλαίνε για αυτό το που ξεσηκώθηκαν και που θέλανε κάτι καλύτερο και αν θα έρθει το καλύτερο. Εμείς να ευχηθούμε αυτό, αλλά μετρώντας τις δικές μας απώλειες, πάμε σήμερα να εξετάσουμε σε αυτό το πλεόνασμα που θα έχουμε του 1,5 δις και μάλιστα μπορεί να είναι ακόμα μεγαλύτερο, να δούμε θα μπορούσε να ήταν μεγαλύτερο αυτό το πλεόνασμα. Η οικονομική πολιτική που ασκήθηκε στο θέμα των αυτοκινήτων και της υπερφορολόγησης τελικά έφερε θετικό ισοζύγιο ή αρνητικό. Πού γέρνει η ζυγαριά θα το δούμε αμέσως με τους καλεσμένους μας απόψε, και να περάσω στον γνωστό σε όλους, τον κύριο Άρη Σταθάκη, και πολύ αγαπητό σε όλους πρώην βουλευτή και ειδικό στα θέματα του αυτοκινήτου και πολύ σημαντικό και για την προσφορά του στα θέματα της οδικής ασφάλειας. Καλησπέρα σας, κύριε Σταθάκη. Να περάσω στον κύριο Δημήτρη Πάτσιο, Διευθυντή Εισαγωγέων Αντιπροσώπων Αυτοκινήτων. Καλησπέρα σας, κύριε Πάτσιο. Να περάσω στον κύριο Χρήστο Φράγκου, οικονομολόγο, διευθύνοντα σύμβουλο της Σοφοκλέους EGR, και μαζί μας και ο Θανάσης Μιλωνάς. Καλησπέρα, Νάνση, σε όλο τον κόσμο. Και ο Θανάσης Μιλωνάς, γνωστός συνεργάτης της εκπομπής. Ευθύς αμέσως θα περάσουμε σε ένα βίντεο, στο οποίο θα δούμε συνέντευξη που έχει γίνει στον Τρίφωνα Αλεξιάδη, αντιπρόεδρο των εφοριακών υπαλλήλων, να μας εξηγήσει σε νούμερα τι κερδίζει, τι χάνει, τι κέρδισε, τι έχασε η κυβέρνηση. Και όχι μόνο. Για να δούμε. 1.143.034 οχήματα έφτασαν να είναι σε ακινησία την περίοδο μεταξύ 2009 και 2013. Όλο αυτό είχε ως αποτέλεσμα 1.035.000.000 ευρώ διαφυγή εσόδων από το δημόσιο. Τα στοιχεία είναι του κυρίου Στουρνάρα. Εγώ έχω μια μεγάλη αμφιβολία αν τα στοιχεία είναι ακριβή. Με την έννοια ότι μπορείς να μετρήσεις τα τέλη κυκλοφορίας που αντιστοιχούν σε ένα αυτοκίνητο, δεν μπορείς να μετρήσεις την απώλεια φόρων από την κατανάλωση βενζίνης, δεν μπορείς να μετρήσεις την απώλεια φόρων από επισκευές, ανταλλακτικά κτλ. Το δεδομένο πάντως είναι ότι έχουμε μια τεράστια απώλεια εσόδων, καθώς και ένα πολύ μεγάλο οικονομικό κόστος. Διότι αυτός που έχει ακινητοποιήσει το τζιπ του γιατί δεν μπορεί να πάει στο εξοχικό του σε ένα ορεινό μέρος κτλ., δεν είναι και μεγάλο πρόβλημα. Αλλά για αυτόν που το αυτοκίνητο είναι εργαλείο δουλειάς και εργαλείο μετακίνησης και την οικογένειά του, είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Αναεφορία, ο μέσος όρος πινακίδων που κατατέθηκαν ήταν περίπου αυτός, στις 3 με 4.000 πινακίδες για το τέλος του χρόνου. Γιατί δεν είναι μόνο τα υπερβολικά τέλη κυκλοφορίας και ο τρόπος υπολογισμούς του, γιατί και αυτό πρέπει να αλλάξει, είναι και η διαδικασία των τεκμηρίων, η οποία στρέφεται κυρίως εναντίον των μικρών και των μεσαίων εισοδημάτων. Ένα νούμερο μόνο θέλω να πω και να μείνει χαραγμένο στους πολίτες, ότι κάθε χρόνο στην Ελλάδα υπάρχουν περίπου 13 έως 15 δις φοροδιαφυγή. Αντί λοιπόν το Υπουργείο Οικονομικών να διαλύει την ελληνική οικονομία και την κοινωνία και να κάνει τους πολίτες κυριολεκτικά να ματώνουν, μπορούσε να πάρει μέτρα να χτυπηθεί αυτή η φοροδιαφυγή. Αντί δηλαδή να έχουμε το πρόβλημα των τεκμηρίων των αυτοκινήτων που πολύ σωστά αναδεικνύεται, θα μπορούσαμε να έχουμε μια άλλη πολιτική η οποία θα εισέπρατε φόρους και δεν θα χρειαζόταν να πάμε σε αυτά τα άδικα και αναποτελεσματικά μέτρα.
Αυτά μόλις υποστήριξε λοιπόν ο κύριος Τρίφων Αλεξιάδης, αντιπρόεδρος των εφοριακών υπαλλήλων, μιλώντας για νούμερα και μιλώντας για ζημία στα δημόσια ταμεία. Αν συνεχίσουμε με αριθμούς, μπορώ και εγώ να σας πω τον εντυπωσιακό αριθμό του 1.143.000 και βάλε αυτοοχήματα, τα οποία, επιβατικά περισσότερο, τα οποία τέθηκαν σε ακινησία την πενταετία 2009-2013. Να σας πω δε ότι τα 800, όλα αυτά, που αυτό είχε σαν συνέπεια 1,1 δισεκατομμύρια να υπολογίζονται τα διαφυγόντα κέρδη για το δημόσιο. Μιλάμε για τρελά νούμερα, από τα οποία τα 800 από αυτά αποτελούν τέλη κυκλοφορίας, μιας και τα περισσότερα οχήματα που ακινητοποιήθηκαν ανήκουν στην υψηλή κατηγορία κυβισμού, από 1.700 κυβικά και πάνω, και τα 200 αποτελούν κατά μέσο όρο το φόρο πολυτελείας που δεν πλήρωσαν οι ιδιοκτήτες των οχημάτων το 2013. Συγκεκριμένα το 2013 φτάσαμε τα 474 εκατομμύρια. Έχω μπλεχτεί στα εκατομμύρια. Αλλά παράλληλα με αυτά, μιλάμε και για άλλες απώλειες τρελές. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Πάτσιο και θα σας ζητήσω, κύριε Πάτσιο, να μας διαμορφώσετε την εικόνα της κίνησης στην αγορά. Δηλαδή, πριν το 2008-2009, πόσες πωλήσεις περίπου αυτοκινήτων είχαμε και πόσες είχαμε τον τελευταίο χρόνο, 2013. Κοιτάξτε, κινηθήκαμε από τις κατά μέσο όρο 220.000 αυτοκίνητα τη δεκαετία 2000 με 2009 στις 60.000 αυτοκίνητα πέρσι και πρόπερσι. Μιλάμε για μια πτώση της τάξης του 70%-75% και σε μεγέθους, αυτό σε όγκο πωλήσεων, σε αξία πωλήσεων φτάνουμε το 80%. Όταν μου μιλάτε για 60.000 αυτοκίνητα πέρυσι και πρόπερσι, δηλαδή όσο πλησιάζουμε στο σήμερα, μειώνονται ακόμα περισσότερο οι πωλήσεις? Μπορούμε να πούμε σταθεροποιούνται? Ότι έχει σταθεροποιηθεί η αγορά μας, αλλά σε εξαιρετικά χαμηλές επιδόσεις. Αυτό που ίσως ο κόσμος δεν γνωρίζει είναι ότι ακόμα και τις καλές μέρες στην Ελλάδα πωλούνταν τις καλές χρονιές 280-290.000 αυτοκίνητα, δηλαδή 28-29 αυτοκίνητα ανά 1.000 κατοίκους, όταν ο μέσος όρος της Ευρωζώνης ήταν 35 αυτοκίνητα. Άρα ποτέ δεν είδαμε χρυσές εποχές. Είδαμε ίσως σε κάποιες εποχές επίδειξης. Αυτό ναι. Αλλά σαν μέγεθος η αγορά ποτέ δεν βρέθηκε στους μέσους όρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να ρωτήσω κάτι και να περάσω στον κύριο Σταθάκη. Κύριε Σταθάκη, μόλις προηγουμένως μας μίλησε ο κύριος Πάτσιος για αυτοκίνητα μεγάλου κυβισμού. Έτσι δεν είπατε, κύριε Σταθάκη, ότι είχαμε και μια προτίμηση στα μεγάλου κυβισμού αυτοκίνητα και μπορούσαμε να κινούμε μεγάλου κυβισμού αυτοκίνητα. Και μέσα σε μια διαδικασία επίδειξης, την οποία την πληρώσαμε, Άρη Σταθάκη, έτσι δεν είναι? Μήπως έχουμε και φετίχ με τα αυτοκίνητα, δηλαδή ο Έλληνας, μια ελληνική οικογένεια έχει και 2 και 3 αυτοκίνητα. Καβάλα πάει στην εκκλησιά, καβάλα προσκυνάει. Για να πάει μέχρι το περίπτερο, έπαιρνε μέχρι και το τζιπ. Θυμόμαστε όλοι τα αλάσποτα τζιπ που συνοστίζονταν στα καφέ του Κολονακίου και έλεγες αυτά είναι για άλλο ρόλο, και όμως τα βλέπαμε γι' αυτό ακριβώς που είπε ο κύριος Πάτσιος, για λόγους επίδειξης. Αυτό το πληρώνουμε σήμερα, Άρη Σταθάκη, δηλαδή τα αποτελέσματα και τα νούμερα που μετράμε είναι μόνο αποτέλεσμα φοροεπιδρομής ή είναι και αποτέλεσμα κρίσης? Θα μιλήσω χωρίς αριθμούς εγώ, γιατί οι αριθμοί μας μπερδεύουν. Μας είχαν πει πριν από μερικά χρόνια, αγοράστε μεγάλα αυτοκίνητα, πιο σίγουρα, πιο ασφαλή και κάντε και το κέφι σας. Μετά λοιπόν έρχονται και λένε σε αυτούς που αγόρασαν τα αυτοκίνητα, αγόρασες μεγάλο αυτοκίνητο, τώρα θα το πληρώσεις. Το κράτος όμως δεν έχει κανένα δικαίωμα να κοροϊδεύει τους πολίτες, ούτε έχει το δικαίωμα, σε εισαγωγικά αυτό, να παίρνει μέτρα που ταλαιπωρούν τον κόσμο χωρίς να έχουν έσοδα. Γιατί είδαμε τώρα ότι πήγαν πάρα πολλοί, χιλιάδες άνθρωποι και κατέθεσαν πινακίδες. Αν το κράτος είχε μειώσει τα τέλη αντί να τα αυξήσει, τα έσοδα θα ήταν πάρα πολύ περισσότερα. Δεν θα κατέθετε κανείς τις πινακίδες, θα δούλευαν, όπως ακούστηκε, τα πρατήρια της βενζίνης, τα καταστήματα που πουλούν ελαστικά, τα συνεργεία. Θα είχαν όλη δουλειά και θα κέρδιζε περισσότερα το κράτος. Για να περάσω στον κύριο Πάτσιο με αφορμή αυτό που μας είπε ο Άρης Σταθάκης. Κύριε Πάτσιο, πόσες θέσεις εργασίας έχουμε απολέσει, τόσο σε εργαζόμενους όσο και σε επιχειρηματίες? Γιατί μιλάμε και για παράπλευρες απώλειες. Δηλαδή, εδώ δεν έχουμε μόνο την κίνηση στην αγορά από τα εμπορικά καταστήματα εισαγωγής και η εξαγωγής αυτοκινήτων κλπ. Τι είπα τώρα, μάλλον εξαγωγής, δεν εξάγουμε αυτοκίνητα, εμείς μόνο εισάγουμε. Δεν πειράζει, γίνονται αυτά τα λάθη.
Επιτρέψτε μου, όσα λάθη και να κάνω, σήμερα το παίζω σοφερίνα από ό,τι καταλάβατε και προσπαθώ λίγο να ελέγξω μια αντρική υπόθεση όσο μπορώ με το γυναικείο μου μυαλό. Πάντως εξάγουμε, αλλά εξάγουμε μεταχειρισμένα και τα πουλούμε σε άλλες χώρες. Θα έρθω σε αυτό, Άρη Σταθάκη. Θα έρθω στις μάντρες, τις περιβόητες που έχουν εκεί κάτι αυτοκίνητα, αλλά θα το δούμε στη συνέχεια, κύριε Φράγκο. Ναι. Προς Μέση Ανατολή. Και να επανέλθω στον κύριο Πάτσιο για τις παράπλευρες απώλειες. Δηλαδή, δεν έχουμε μόνο στα καταστήματα. Έχουμε και στα συνεργεία, έχουμε και στα κταίο, αν δεν κάνω λάθος. Έχουμε πολλές θέσεις εργασίας που πλέον δεν υπάρχουν. Μπορείτε να μας δώσετε μια εικόνα? Κοιτάξτε, ευρύτερα στον χώρο του αυτοκινήτου, μαζί με τη συντήρηση, την επισκευή, τα ανταλλακτικά, τις εκθέσεις, εργάζονταν το 2009 113.000 άνθρωποι. Σήμερα ο αριθμός αυτός είναι μικρότερος από 63.000. Στις επίσημες αντιπροσωπείες, για να καταλάβετε, από τις 21.000 άτομα είμαστε πλέον κάτω από 10.000, 9.700. Αντιλαμβάνεστε ότι η ανεργία στην περίπτωσή μας είναι ιδιαίτερα εκτεταμένη. Να περάσω στον κύριο Φράγκο και να το ρωτήσω. Πόσα από αυτά τα χρήματα, μιλήσαμε για υπέρογκα ποσά προηγουμένως, υπολογίζεται ότι οφείλονται στην οικονομική κρίση και πόσα πιστεύετε στην αύξηση των τελών και του φόρου πολυτελείας, κύριε Φράγκο? Κοιτάξτε, η οικονομική κρίση και η αύξηση φόρων είναι ένα πακέτο. Η οικονομική κρίση προκλήθηκε από την αύξηση των φόρων. Δηλαδή, η κυβέρνηση πήγε και έβγαλε τα λεφτά από την κατανάλωση και τα πήρε σε φόρους. Η πολιτική της συνολικά δεν θα μπορούσε να έχει κανένα άλλο αποτέλεσμα από την διάλυση αγορών όπως το αυτοκίνητο και αγαθών μη πρώτης ανάγκης, δηλαδή όλων των ελαστικών αγαθών όπως τα αυτοκίνητα. Σε πολύ μεγάλο βαθμό πρώτα ήρθαν οι φόροι και μετά σταμάτησε η ζήτηση. Δεν σταμάτησε πρώτα η ζήτηση και μετά ήρθαν οι φόροι. Άρα λοιπόν η κυβέρνηση πήρε τα λεφτά από την κατανάλωση, στέρισε τις θέσεις εργασίας. Ήταν η κυβέρνηση που ήταν υπεύθυνη για την μείωση των θέσεων εργασίας, για τη μείωση των φορολογικών της εσόδων. Ήταν η κυβέρνηση που το προκάλεσε με την πολιτική της. Μάλιστα. Ναι, κύριε Σταθάκη. Ναι, πέρα από τις θέσεις εργασίας που χάθηκαν, διαφωνώ με τον ήταν φοριακός, κάτι ήταν ο κ. Αληξιάδης, ο αντιπρόεδρος των εφοριακών υπαλλήλων. Δεν πειράζει που δεν μπορούμε να πάμε στο εξοχικό μας με ένα μεγάλο αυτοκίνητο. Πειράζει πάρα πολύ, γιατί επηρεάστηκε και ο εσωτερικός τουρισμός. Δηλαδή, τώρα που δεν πηγαίνουμε στην επαρχία τόσο εύκολα, δεν δουλεύουν τα ξενοδοχεία, δεν δουλεύουν τα εστιατόρια, αλλά ακόμα και από τα διόδια που θα βγαίναν περισσότεροι άνθρωποι έξω, ο κράτος θα κέρδιζε περισσότερα χρήματα. Και χαμηλά τα διόδια και δεν θα είχαμε αυτό που έχουμε σήμερα. Και νομίζω ότι αυτό, και με αφορμή αυτό που είπε ο κύριος Σταθάκης, και στα διόδια, δηλαδή μετρώντας και παράπλευρες απώλειες, πέρα από τα διόδια έχουμε και το κράτος έχει χάσει πάρα πολλά και από καύσιμα. Από τη φορολογία που θα έπαιρνε από τα καύσιμα. Να χάσει καύσιμα και να χάσει και έσοδα είναι το δεύτερο. Το πρώτο είναι ότι χάνονται άνθρωποι. Γιατί αναγκάζονται και πάνω από δρόμους που δεν είναι κεντρικοί για να μην πληρώσουν τα διόδια και έχουν αυτοκίνητα που πια δεν έχουν χρήματα να τα συντηρήσουν σωστά και κυκλοφορούν πάρα πολλά επικίνδυνα αυτοκίνητα. Κύριε Σταθάκη, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι περνάμε σε αυτοκίνητα τα οποία είναι ακριβώς επειδή δεν μπορούμε να πάρουμε πλέον καινούργια αυτοκίνητα ή καλά αυτοκίνητα. Κρατάμε τα παλιά. Κρατάμε τα παλιά. Πέρα από αυτό ότι κρατάμε τα παλιά, δεν πάμε στο συνεργείο παρά μόνο όταν κοπεί στη μέση τα αυτοκίνητα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Εσείς που είστε ειδικός στα θέματα οδικής ασφάλειας, αυτό δεν θα έχει και μια άλλη επίπτωση, όχι μόνο στην οδική ασφάλεια τη δικιά μας, αλλά και στο περιβάλλον? Δηλαδή, μιλάμε για κακά αυτοκίνητα πλέον ότι θα αρχίσουν να κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Είναι έτσι? Έτσι είναι, αυτό είναι μακροπρόθεσμο. Το πρώτο είναι πάντως ότι σκοτώνονται άνθρωποι και κανείς δεν λέει ότι αυτός που σκοτώθηκε επειδή δεν είχε πάει στο συνεργείο να φτιάξει το αυτοκίνητό του, δεν είχε κοιτάξει τα φρένα, δεν είχε κοιτάξει το σέρβις του αυτοκινήτου, κυκλοφορούσε με ένα επικίνδυνο αυτοκίνητο και σκοτώθηκε. Ποιος έχει την ευθύνη γι' αυτό? Μάλιστα. Έχουμε και ένα σχετικό βίντεο, θα το δούμε μετά αργότερα στην πορεία, που αφορά στα κταίο και πόσοι πηγαίνουν. Και να ρωτήσω τον κύριο Πάτσιο, κάθε πότε ο Έλληνας άλλαζε αυτοκίνητο, κύριε Πάτσιο, περίπου? Γύρω στα 6-7 χρόνια. Αλλά τουλάχιστον τη δεκαετία του 2000 οδηγούσαμε τα παλαιά αυτοκίνητα της 20ετίας εκτός κυκλοφορίας. Αυτό που βλέπουμε και πολύ σωστά επισήμανε ο κ. Σταθάκης είναι ότι πλέον διατηρούνται στην κυκλοφορία πολύ παλαιά αυτοκίνητα, τα οποία έχουν εξαιρετικά προβλήματα. Γνωρίζουμε όλοι μας τι γίνεται στα κταίο. Ξέρουμε ότι δεν υπάρχει έλεγχος δυστυχώς από την τροχέα και η κατάσταση είναι πάρα πολύ κακή σε αυτό το ζήτημα. Να ρωτήσω συγκριτικά με τις άλλες χώρες. Στην Ελλάδα, λοιπόν, είπατε ότι αλλάζαμε με αυτή τη συχνότητα. Στο εξωτερικό, με τι συχνότητα αλλάζουν τα αυτοκίνητα? Ας πάρουμε ευρωπαϊκές χώρες, αν γνωρίζετε.
4 με 5 χρόνια ανά ιδιοκτήτη είναι η μέση διάρκεια. Απλώς τα συντηρούν πιο σωστά. Κάνουν τα σέρβις που πρέπει να κάνει το αυτοκίνητο, τα κάνουν όλα. Εμείς εδώ πηγαίνουμε μόνο, επειδή δεν έχουμε χρήματα, πηγαίνουμε μόνο, ξαναλέω, όταν μείνει το αυτοκίνητο στη μέση του δρόμου ή θεωρούμε το κτέο ότι είναι τιμωρία. Σε όλα τα μέρη του κόσμου λένε να πάω στο κτέο να μου πούν τι πρόβλημα έχει το αυτοκίνητό μου. Εμείς εδώ λένε, όχι, πρέπει να πληρώσω για να πάω στο κτέο. Ξέρετε, υπάρχει και μια άλλη προσέγγιση, κύριε Σταθάκη, την οποία τη συζητούσα στο διάλειμμα με κάποιον συνάδελφο δημοσιογράφο, ειδικό στα αυτοκίνητα, ο οποίος μου έλεγε ότι ανεξάρτητα από αυτά που λέμε, δηλαδή για κακή οικονομική πολιτική ή για επιπτώσεις της κρίσης, πριν έρθουμε στην οικονομική πολιτική που ασκήθηκε από την κυβέρνηση, υπάρχει και κάτι άλλο. Σε αυτή τη χώρα δεν τηρούμε τους νόμους. Και λέγοντας δεν τηρούμε τους νόμους, έρχομαι σε αυτό που μόλις προείπατε σχετικά με τα κτέο. Ο Έλληνας δεν έχει μάθει να είναι τυπικός στις υποχρεώσεις του επίσης. Δηλαδή υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα, όχι από αυτά που έχουν καταθέσει στις πινακίδες ή που είναι σε ακινησία, πολλά αυτοκίνητα που είναι εν κινήσει και τα οποία δεν έχουν περάσει από κτέο. Υπολογίζεται ότι 300 εκατομμύρια κάθε χρόνο θα μπορούσε να έχει το κράτος από τα κτέο, εάν πήγαιναν με στοιχεία της Ένωσης Ιδιωτικών Κτέων, εάν πήγαιναν τα αυτοκίνητα και περνούσαν από τον έλεγχο, κανονικά. Ναι. Το θέμα δεν είναι η υποχρέωσή μας να πάμε εκεί. Το θέμα είναι η ανάγκη να πάμε για να ξέρουμε σε τι κατάσταση είναι το αυτοκίνητό μας. Σωστά, σωστά. Θα πρέπει όμως να συμπληρώσουμε και κάτι άλλο. Εγώ θα συμφωνήσω πρωτίστως με αυτά που είπε ο κ. Αλεξιάδης, όπου στόχος δεν ήταν μόνο τα νούμερα, ήταν η λανθασμένη συνταγή που ακολούθησε το Υπουργείο Οικονομικών. Έχουμε τα στοιχεία που πήραμε πριν από λίγο, με ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών. Όταν λοιπόν εισπράχθηκαν τον Ιανουάριο του 2013 94 εκατομμύρια ευρώ από τέλη κυκλοφορίας. Αυτά έχουν μειωθεί το 14, Ιανουάριος 14, 42 εκατομμύρια ευρώ. Απόκληση από το στόχο, ενώ είχαμε στόχο τα 90 εκατομμύρια ευρώ, πέσαμε μείον 48 εκατομμύρια ευρώ. Πέρα από αυτό, ζήσαμε σε μια κοινωνία υπερκαταναλωτική, πήγαμε από εκεί παραπάνω από εκεί που μπορούσε να φτάσει το πόδι μας. Βέβαια, δεν έχει ευθύνη μόνο ο πολίτης, είναι και η παρακίνηση του ίδιου του κράτους. Και όπως προσέξατε που είπε ο κύριος Αλεξιάδης, ότι δυστυχώς χρησιμοποιήθηκε η λάθος συνταγή στο λάθος χρονικό σημείο. Γιατί αυτή τη στιγμή το να ζητάς αυξημένα τέλη, όταν ο περισσότερος κόσμος έχει γονατίσει οικονομικά, καταλαβαίνει κανείς ότι όχι μόνο κτέο δεν θα περάσει το όχημά του, γιατί τα 50 ευρώ που θα δώσει για το κτέο, γι' αυτόν είναι όφελος. Χωρίς βέβαια να σημαίνει ότι είναι σωστό αυτό το οποίο κάνει. Προηγουμένως Θανάση, είπε ο κύριος Σταθάκης, ξεκίνησε να λέει ότι για την αγορά των αυτοκινήτων μεγάλου κυβισμού υπάρχει και μια άλλη παράμετρος που δεν αφορά στον καταναλωτή, αλλά αφορά στο ίδιο το κράτος, που κινήθηκε ανορθόδοξα, πολιτικά ανορθόδοξα, και θα λέγαμε έως και ανέντιμα, κύριε Σταθάκη, δίνοντάς του τα κίνητρα. Δεν μπορεί το κράτος να ξαφνιάζει εκ των υστέρων τους πολίτες. Δεν επιτρέπεται αυτό το πράγμα. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο θέμα, ότι κάποιος έκανε λάθος σε όλα αυτά. Δεν μάθαμε ποτέ ποιος το έκανε το λάθος, γιατί το λάθος το κάνει ένας άνθρωπος που προτείνει στον Υπουργό και ο Υπουργός το δέχεται. Αν ήταν σε μια ιδιωτική επιχείρηση και έκανε κάποιος ένα λάθος και χάναμε όλοι μας χρήματα και έκανε και το κράτος χρήματα, θα τον είχαν απολύσει αμέσως. Εδώ δεν μάθαμε ποτέ ποιος είναι αυτός που κάνει τέτοιες εισηγήσεις και που χάσαμε λεφτά όλοι μας και έχασε έσοδα και το κράτος. Κύριε Πάτσιο, ή ο κύριος Φράγκου να μου απαντήσει, όποιος γνωρίζει, σε αυτά τα μεγάλο κυβισμού αυτοκίνητα, δηλαδή αυτά που είναι 2.500-3.000 κυβικά και τα οποία περισσότεροι τα έχουν στην κατοχή τους, δεν έχουν παραδώσει πινακίδες. Μήπως ξέρει κάποιος να μου πει, με το κλειδί πριν βάλει καλά το κλειδί, έχοντας το απλά στην κατοχή του, μόνο η ύπαρξη αυτού του αυτοκινήτου, πόσο κοστίζει το χρόνο, το μήνα αυτό το αυτοκίνητο? Κοιτάξτε, αυτή είναι η μία όψη. Πώς σχίζει στον ιδιοκτήτη. Πρέπει να δούμε τι αποφέρει στην πολιτεία. Γιατί αυτά τα αυτοκίνητα που μπορεί ενδεχομένως να τα ζηλεύουμε, αυτοί που είναι οι ιδιοκτήτες δίνουν πάρα πολλά χρήματα. Δηλαδή, ένα αυτοκίνητο 50-60.000 ευρώ αφήνει σε φόρους 15-20-25.000 ευρώ με την αγορά και με τη χρήση.
Στη συνέχεια, κάθε χρόνο αυτός ο ιδιοκτήτης αφήνει πάρα πολλά χρήματα πάλι σε καύσιμα, σε ασφάλιση, σε τέλη κυκλοφορίας. Άρα, ενδεχομένως, θέλουμε να μας δώσει αυτά τα χρήματα για να ενισχυθεί η οικονομία μας. Και ενδεχομένως, εκείνος που πιστεύουμε ότι φοροδιαφεύγει, να μπορέσουμε έτσι να έχουμε και έναν έσοδο από αυτόν. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή, αυτοί όλοι οι άνθρωποι, προσέξτε, έχουν πουλήσει τα αυτοκίνητά τους, έχουν απαξιωθεί. Θα σας διακόψω για να περάσουμε σε break και θα συνεχίσουμε με αυτό το θέμα, γιατί έχει αρκετά πράγματα πάνω σε αυτό να μιλήσουμε και δεν είναι μόνο τι παίρνει το κράτος, είναι και ο ίδιος ο καταναλωτής, ο ίδιος ο ιδιοκτήτης, τι υποχρεώσεις έχει ή δεν έχει απέναντι στο κράτος, ενώ δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επανερχόμεθα. Είχαμε αφήσει στη μέση την συζήτηση και είχα διακόψει τον κύριο Πάτσιο, ενώ μιλούσαμε για τα μεγάλου κυβισμού αυτοκίνητα, πόσο το κράτος φέρθηκε πολιτικά ορθά ή όχι, έντιμα ή ανέντιμα, στους καταναλωτές, καθώς τους έδωσε κίνητρα για αυτά τα αυτοκίνητα. Και τώρα, κύριε Πάτσιο, Λέγαμε ότι σίγουρα δεν φέρθηκε τίμια με την έννοια ότι ανέτρεψε αυτά τα οποία είχε προηγουμένως θέσει, αλλά δεν φέρθηκε και αποτελεσματικά, διότι δεν μπορεί να εισπράξει φόρους. Στα αυτοκίνητα αυτά η αξία μειώθηκε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, με αποτέλεσμα να έχουμε γίνει διεθνές εξαγωγικό κέντρο αυτοκίνητων μεγαλύτερου κυβισμού. Τα αυτοκίνητα τα ελληνικά πλέον οδηγούνται σε χώρες της Κεντρικής Αφρικής, για να καταλάβετε, της Ουκρανίας, της Μέσης Ανατολής. Άρα χάνονται περιουσίες και δεν ωφελείται κανείς. Αυτό είναι το παράδοξο το οποίο συνεχώς επισημαίνουμε, ότι δηλαδή ο Έλληνας δεν δέχεται να υπερφορολογηθεί, θα οδηγηθεί είτε σε πώληση κακήν κακός ή σε κατάθεση πινακίδων. Να ρωτήσω κάτι, να περάσω στον κύριο Φράγκο. Κύριε Φράγκο, μιλάγαμε προηγουμένως λοιπόν για αυτές τις μάντρες, οι οποίες έχουν αυτοκίνητα που κοστίζουν αξίας πάνω από 50.000 ευρώ και τα οποία πολλούνται σε εξευτελιστικές τιμές, 10.000 ευρώ και πολύ πιο κάτω. Θέλω να ρωτήσω, αυτό τελικά μπορεί να είναι ένα κίνητρο για την αγορά ή είναι δωρονάδωρον αυτό και τελικά μόνο παραμένουν στις ελληνικές μάντρες και απορροφούνται από αυτές τις αγορές που μόλις προείπε ο κύριος Πάτσιος? Ένα πολύ μικρό μέρος αυτών των αυτοκινήτων θα πωληθούν στην εσωτερική αγορά. Στην αρχή υπήρξε μια ανάταση λίγο της ζήτησης με τη μεγάλη πτώση των τιμών, γιατί φάνηκε ότι είναι πολύ μεγάλη η πτώση των τιμών, αλλά στην πραγματικότητα, επειδή ο αγοραστής θα κληθεί να ξαναπληρώσει τους τεράστιους φόρους και φόρο πολυτελείας, αν το αυτοκίνητο των 10 ετών και υψηλότερο των 2.000 κυβικών, και πολύ μεγάλα τέλη κυκλοφορίας. Άρα πάλι δεν τον συμφέρει το αγοράς, γιατί αυτός που θα έχει μόνο 5.000 ευρώ και 10 να διαθέσει για αυτοκίνητο, σίγουρα δεν έχει και 1.500 ευρώ να πληρώσει ετήσια τέλη κυκλοφορίας. Οπότε... Άρα δεν αποτελεί πρόκληση τελικά αυτό για κανέναν. Σίγουρα όχι. Οπότε, κύριε Σταθάκη, μιλάμε για αλλαγή πολιτικής που πρέπει Καταρχάς, πρέπει να ξανακατήσουμε στα ταρανία να μάθουμε αριθμητική. Γιατί είμαστε η μόνη χώρα που το 1930 το θεωρούμε 2.000. Λέμε δηλαδή από 1929 κυβικά και πάνω είναι 2.000. Αυτό η αριθμητική μας που το λέγεται? Εγώ δεν θυμάμαι να το μάθαμε ποτέ. Και όσους υπουργούς είχα ρωτήσει και έλεγα, γιατί ρε παιδιά, το 1930 είναι 2.000, γιατί βλέπει κάποιος ένα αυτοκίνητο όταν πάει να το αγοράσει ότι έχει 1950 κυβικά. Και λέει μάλιστα είναι κάτω από 2.000. Και του λένε όχι, είναι πάνω από 2.000 γιατί είναι πάνω από 1929. Τέτοια αριθμητική δηλαδή, κύριε Πάτση, πώς τη βρήκαμε αυτή την αριθμητική? Τι πατέντα ελληνική να στη. Ξέρετε πόσες φορές είχα ρωτήσει τους υπουργούς και μου λέγανε, μα έτσι το βρήκαμε, θα το αλλάξουμε? Και περνάμε και σε μια άλλη αριθμητική που δεν βγαίνει. Υποτίθεται ότι πληρώνουμε αυτούς τους φόρους κατά αναλογία του τρόπου διαβίωσης. Δηλαδή, αναγνωρίζει σε κάποιον ότι ζει πολυτελώς, έχοντας ένα αυτοκίνητο 1950 κυβικά. Σύμφωνα με εσάς, κύριε Σταθάκη, ένα αυτοκίνητο μεγαλύτερο απλά είναι πιο ασφαλές αυτοκίνητο. Έτσι δεν είναι? Δεν είναι απαραίτητα αυτό που είπαμε προηγουμένως, η επίδειξη πλούτου. Για να υπάρχει επίδειξη πλούτου, μιλάμε για τεράστιο κυβισμό αυτοκίνητα, έτσι, πάνω από 3.500 κυβικά. Πάντως κάντε ένα ρεπορτάζ, βγείτε έξω και πείτε σε κάποιον το 1950 είναι 2.000 ή όχι. Μάλιστα. Είναι αυτά τα απίστευτα τα πράγματα που λες, ποιος το σκέφτηκε, ρε παιδί? Γιατί το κάνανε αυτό? Μάλιστα. Να πούμε ότι το αξία των τεκμηρίων γενικότερα ή της αντικειμενικής διαβίωσης ήταν ένα αντικείμενο συζήτησης τα τελευταία 10 χρόνια, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, κύριε Σταθάκη.
Και η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν τόλμησε να πάρει πραγματικές πρωτοβουλίες για τον απλούστατο λόγο ότι ήταν ο εύκολος στόχος για να γεμίσουν και καλά τα ταμεία. Τελικά όμως τα ταμεία δεν γέμισαν και ίσως εδώ πέρα πρέπει να απαντήσουν μέσα στο επόμενο διάστημα τι είναι αυτό που πρέπει να κάνουν κάποιοι, να ξαναβρούν την χαμένη τους λογική, συγγνώμη που χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο, αλλά δυστυχώς τα νούμερα που μεν, κύριε Σταθάκη, δεν είναι καλό το να ακούγεται και να μπερδεύεται ο κόσμος με τα νούμερα, αλλά δυστυχώς είναι αυτά που κατευθύνουν τη ζωή μας τα τελευταία χρόνια και τα νούμερα είναι αυτά που δείχνουν ότι το οικονομικό επιτελείο απέτυχε παταγωδώς σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο κομμάτι, γιατί δυστυχώς μιλάμε για ένα πρωτογενές πλεόνασμα που για τον Ιανουάριο θα αγγίξει τα 835 εκατομμύρια ευρώ, αλλά επί της ουσίας τα χρήματα που έχουν χαθεί θα μπορούσαν να έχουν προσθέσει άλλα 400 εκατομμύρια ευρώ. Και μόνο αυτό νομίζω ότι λέει πάρα πολλά. Μόνο τα τελευταία που λέγαμε το 2013, 484 εκατομμύρια ευρώ. Μόνο από αυτό. Εγώ δεν είπα ότι τα νούμερα είναι κακό να τα χρησιμοποιούμε, αλλά στην τηλεόραση δεν μπορεί να συγκρατήσει ο άλλος τα νούμερα. Αν ήταν εφημερίδα ή περιοδικό, θα βλέπαμε τα νούμερα. Κάρτα. Εγώ λέω επάνω τα παιδιά, αν με ακούνε, να ετοιμάσουμε την κάρτα με τα σχετικά νούμερα που μόλις προείπε ο Θανάσης. Μπορώ να σας δώσω ένα παράδειγμα. Πριν από ένα χρόνο, παρακαλώ. Κύριε Πάτσιο, να δούμε πρώτα και αμέσως μετά να μου το σχολιάσετε. Η αλήθεια είναι λοιπόν, σε αυτή την κάρτα δείχνουμε τις πωλήσεις. Το 2013 πωλήθηκαν 58.700 αυτοκίνητα, ενώ το 2007 είχαμε 279.800 αυτοκίνητα που είχαν πουληθεί. Το 2007, από τέλη ταξινόμησης και ΦΠΑ, εισπράχθηκαν 1,74 δισεκατομμύρια ευρώ έναντι 213 εκατομμυρίων ευρώ που είχαμε για τέλη ταξινόμησης και ΦΠΑ το 2013. Και μόνο αυτό νομίζω ότι αν τον δουν στο Υπουργείο Οικονομικών θα καταλάβουν και την τεράστια γκάφα που έχουν κάνει. Η αλήθεια ότι τα νούμερα αυτά έχουν οδηγήσει σε ανεργία πάρα πολύ κόσμο, γιατί οι κλάδοι που ασχολούνταν με την αυτοκίνηση έχουν χαθεί, γιατί πια αντιπροσωπεία θα απασχολήσει 10-15, εδώ με τα βίας απασχολούν μόλις 2 άτομα, ακόμα και στο σέρβις που θα δούμε για τα κταίο. Κταίο που είχε κατασκευαστεί για 530 αυτοκίνητα ημερησίως, αυτή τη στιγμή δέχεται με τα βίας 135 αυτοκίνητα ημερησίως. Και μόνο πάλι αυτή η διαφορά. Κατακαιρετικότατος ο Θανάσης Μιλωνάς, αλλά θα μου επιτρέψει στην πορεία να είμαι λίγο επιφυλακτική, γιατί γενικά έχω μάθει να, ξεκινώντας από μένα, να μην με χαϊδεύω, να μην χαϊδεύω γενικότερα και τον Έλληνα που δεν είναι, ξαναλέω, ιδιαίτερα τυπικός. Και δεν μιλάω μόνο για τα κταίο, θα μιλήσουμε στην πορεία και για άλλα πράγματα. Κύριε Πάτσια, να επανέλθω σε εσάς, αυτό που θέλατε να σχολιάσετε. Ναι, να δώσουμε ένα παράδειγμα που νομίζω είναι ιδιαίτερα χαρακτηριστικό. Πέρυσι το Γενάρη ανακοινώθηκε ο φόρος πολυτελούς διαβίωσης. Προϋπολογίστηκε με 140 εκατομμύρια και ήδη σε ένα χρόνο μέσα έχουμε απώλεια εσόδων από τέλη κυκλοφορίας 200 εκατομμύρια. 140 προϋπολογίσαμε το φόρο πολυτελούς διαβίωσης, 200 εκατομμύρια απώλεια από τα τέλη κυκλοφορίας ευθεία. Προσέξτε κάτι ακόμα. Στα 10 αυτοκίνητα που έχουν πινακίδες, τα 8 κυκλοφορούν, τα 2 είναι προσωρινά κινητοποιημένα. Αυτό τι σας λέει? Κάτι δεν κάνουμε καλά, δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ μάλιστα να έρθουμε και δεν κάνουμε καλά, συγγνώμη, Νάσια, είναι ότι δεν ψάχνουμε να βρούμε, το ξαναλέω αυτό που είπα στην αρχή της εκπομπής, και ποιος φταίει για όλα αυτά. Δηλαδή, κάποιος φταίει που χάσαμε λεφτά εμείς όλοι και έχασε έσοδα και το κράτος. Δεν είναι απλώς ότι έγινε ένα λαθάκι έτσι και τι έγινε. Όχι, δεν μιλάμε για ένα λαθάκι, εξού και κάνουμε την εκπομπή αυτή όταν σήμερα. Χάνονται εκατομμύρια, κάποιος πρέπει να φταίει για αυτά τα εκατομμύρια. Και εδώ μιλάμε για κάτι το οποίο θα μπορούσε να μας διευκολύνει, δηλαδή μιλάμε για ένα πλεόνασμα το οποίο απαριθμείται στο 1,5 δις και πάνω, αυτό που λέμε, δηλαδή προφανώς θα αγγίζει και τα 2 δις και φανταστείτε τι αέρα, τι ανάσα θα έδινε παραπάνω για να περάσουμε σε ελαφρύνσεις, φοροελαφρύνσεις, στην πορεία σε εμάς, να περάσω τον κύριο Φράγκου. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί το 2007 ένα πολύ μεγάλο μέρος κατανάλωσης τροφοδοτήθηκε από δανεικά, τα οποία δανεικά δεν υπάρχουν σήμερα. Σε αυτό λοιπόν το σημείο δεν είναι απόρρια της φορολογικής πολιτικής. Είναι αυτό που είπαμε ότι είναι και της κρίσης τελικά. Ναι. Απόρρια της φορολογικής πολιτικής είναι το γεγονός ότι δεν μπορείς ούτε να μεταπουλήσεις αυτοκίνητο σήμερα σε τιμή στο 10% της αρχικής του αξίας. Και όταν ο άλλος πάει να το αγοράσει, στο 10% τον λογαριάζει σαν να είναι πλούσιος, ο οποίος πάει να αγοράσει ένα αυτοκίνητο στην αρχική του αξία, στα 50.000, όταν τον αγοράσει στα 5. Και τον χρεώνεις με φόρο πολυτελούς διαβίωσης όταν δεν έχει δαπανίσει 50, αλλά 5. Κύριε Φράγκο, δεν φτάνουν τα λεφτά του για να πάρει ένα μικρό καινούριο αυτοκίνητο. Και πάει να πάρει ένα μεταχειρισμένο μεγάλο και τον αντιλαμβάνεις ως πλούσιο.
Αντιλαμβάνεσαι το φτωχό που προσπαθεί να διασφαλίσει την ασφάλεια του εαυτού του και τη οικογένειά του, πλούσιο, και τον χρεώνει με τέλη κυκλοφορία, τα οποία αναλογούν σε έναν άνθρωπο που βγάζει κάποια εκατομμύρια ευρώ εισόδημα. Κύριε Πάτσχε, συγγνώμη Θανάση. Κύριε Πάτσχε, εδώ συμβαίνει και το εξής παράδοξο όμως και από την πλευρά τη δικιά σας στις αγορές. Δηλαδή, μόλις είπε ο κύριος Φράγκου ότι μιλάμε για παλαιότερα μπορούσαμε να πάρουμε τα αυτοκίνητα μεγάλου κυβισμού και τώρα ερχόμαστε να μην μπορούμε να πάρουμε και μικρότερα αυτοκίνητα τα οποία ισοσκελίζονται περίπου στην αγοραστική τους αξία με τα μεγάλα αυτοκίνητα. Δηλαδή, για παράδειγμα, εάν κάποιος πάει τώρα να πάρει ένα αυτοκίνητο 1000 κυβικά, 1000-1100, η τιμή του έρχεται όσο ένα ελαφρά μεταχειρισμένο μεγάλο αυτοκίνητο. Τα λέω καλά, κύριε Φράγκου? Βεβαίως. Και αυτό είναι και η ουσία, ότι η κυβέρνηση δεν επιτρέπει πλέον σε κανέναν να αγοράσει αυτοκίνητο, όσο και αν κοστίζει αυτό. Ούτε σε ένα που κοστίζει 50.000 να πάει να το πάρει με 50.000 ευρώ, ούτε σε ένα αυτοκίνητο υψηλής αξίας μπορεί να το πάρει με πολύ λίγα χρήματα, γιατί όλους τους φορολογεί. Η φορολογία είναι αποτρεπτική της αγοράς. Προσθέτει στην τιμή του αυτοκινήτου ένα 10% μόνο φόρος. Είναι αυτό που λέγαμε με τον κύριο Σταθάκη προηγουμένως, ότι και να θέλουμε να πάρουμε και μικρότερα αυτοκίνητα, πιο ασφαλή και να ανταλλάζουμε. Τα αυτοκίνητα εκδιώκονται. Τα μεγάλου κυβισμού αυτοκίνητα παραχωρήθηκαν το 2007, που λέει ο κύριος Φράγκου, στη λογική των διακοποδανείων. Ήταν η περίοδος όπου παρέχονταν μεγάλου κυβισμού αυτοκίνητα, σε παίρνανε και στο σπίτι τηλέφωνο για να σου παραχωρήσουν δάνειο. Έπαιρνες εσύ, έπαιρνες αυτή τη λογική. Πώς λέμε, πάω διακοπές στη Μύκονο, πάω να αγοράσω ένα τσερόκε. Λοιπόν, και στο τέλος έμενες με το αυτοκίνητο, ή έχουν μείνει οι περισσότεροι, γιατί σε επίσκεψή μου στο Βόλο πέρυσι, τέτοια εποχή, όπου ο Βόλος είχε 60% ανεργία, τα Porsche Cayenne και τα Audi έκαναν παρέλαση κάτω στην παραλία. Και αυτό είναι ένα περιστατικό που δεν αμφισβητείται από κανέναν. Και δυστυχώς οι παροχές αυτές που το οικονομικό επιτελείο μέσω τραπεζών, ιδιωτικών τραπεζών και γενικότερα του συστήματος παραχωρούσε δάνεια, δίχως όμως να προβλέπει την πιθανή μελλοντική ζημία, έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Να μην συζητήσουμε την υπόθεση Βόλου Λάρισας Porsche Cayenne. Νομίζω ότι είναι διεθνής πρωτοτυπία, έχουν γράψει και οι Financial Times. Πρόκειται για ξέπλυμα χρήματος. Όχι, σίγουρα είναι αληθές και πρόκειται για ξέπλυμα βρώμικου χρήματος, το βρήκε και το ΣΔΟΕ. Απλώς δεν είναι η ενδεικτική της ελληνικής κατάστασης. Πολλοί θέλουν να αποκτήσουν ένα τέτοιο αυτοκίνητο, γιατί πιστεύουν ότι όταν έχεις ένα πολύ καλό αυτοκίνητο σημαίνει ότι κάπου έχεις φτάσει. Και λένε να πάρω και ένα αυτοκίνητο να ζηλεύει ο γείτονας. Πάρα πολλοί θέλουν να πούνε στην Λαγκάρδια να ξέρουν ότι κάπου έχουν φτάσει, αλλά τέλος πάντων. Δεν παίρνουν ένα αυτοκίνητο να έχουμε μετρήσει τα Cayenne στην υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν ισχύει αυτό που λέτε, συγχωρήστε με. Απλά ο Έλληνας. Εδώ που λέτε αυτό, κύριε Πάτσχε, ήθελα να σας ρωτήσω, δεν ήταν ένας αγοραστικός παράδεισος η Ελλάδα λίγα χρόνια πριν, μόλις πρόσφατα? Σε καμιά περίπτωση λέω κατηγορηματικά. Γιατί κάτι μεγάλες εταιρείες, μεγάλες γνωστές φίρμες λέγανε ότι στην Ελλάδα αγοράζουν. Όχι, σε καμιά περίπτωση. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι σαν λαός δυστυχώς έχουμε μια τάση επίδειξης, που σημαίνει με λιγότερα αυτοκίνητα τα δείχνουμε πολύ περισσότερο. Μάλιστα. Αλλά επίσης σας παρακαλώ θυμηθείτε ότι δι' αυτού του τρόπου των ακριβών αυτοκινήτων εισέρεαν πάρα πολλά έσοδα στην πολιτεία. Μην το υποτιμάτε. Θέλω να πω, είχαμε έναν τρόπο να μπορούμε να αποκτάμε κάποια έσοδα από αυτούς τους ανθρώπους. Για τα μικρά αυτοκίνητα πρέπει επίσης να σας πω ότι σήμερα στην Ελλάδα, ακόμη όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Φράγκου, και με μια φορολογία που υπάρχει στην ταξινόμηση, είμαστε ευθυνότεροι σε όλη την Ευρώπη. Επίσης, έχουμε τέλη κυκλοφορίας με βάση εκπομπές διοξειδίου του άνθρακος, εξαιρετικά χαμηλά τέλη κυκλοφορίας. Άρα το μικρό αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή είναι ελεύθερο. Όμως δεν αφήνει έσοδα για το δημόσιο. Άρα γι' αυτό πρέπει να έρθει η πολιτεία να ξανασκεφτεί και να πει τι έκανα εδώ. Πώς χάνω 200 εκατομμύρια τέλη κυκλοφορίας ένα χρόνο μέσα, γιατί από μια αγορά 1,5 δις έχω κατέβει στα 200 εκατομμύρια. Μάλιστα. Αυτό ζητούμε, και να πάψει και ο παραλογισμός. Δεν μπορείς, επειδή έχεις ένα αυτοκίνητο 2.000 κυβικά, ένα οικογενειακό αυτοκίνητο, μια κανονική μάρκα, μην φαντάζεστε κάτι πολυτελές, να θεωρεί ότι έχει εισόδημα 9.000 ευρώ, να θέλει 660 ευρώ τέλη κυκλοφορίας και ένα φόρο πολυτελούς διαβίωσης άλλα 440 ευρώ. Πάμε να δούμε όμως αν συντηρούμε αυτά τα αυτοκίνητα, είτε καλά, είτε μικρότερα, είτε μεγαλύτερα, για να δούμε αν τα συντηρούμε αυτά τα αυτοκίνητα όμως τώρα σε εποχές κρίσης. Σύμφωνα με επίσημες εκτιμήσεις, για κάθε αυτοκίνητο το οποίο ακινητοποιείται, το Υπουργείο Οικονομικών χάνει ποσό που αντιστοιχεί στα 1.000 ευρώ. Τα 800 ευρώ αντιστοιχούν στα τέλη κυκλοφορίας, ενώ τα 200 ευρώ στο φόρο πολυτελείας, που δεν πληρώνουν οι ιδιοκτήτες των συγκεκριμένων οχημάτων. Σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία, κάθε καινούργιο όχημα ελέγχεται για πρώτη φορά μόλις συμπληρώσει τα 4 χρόνια κυκλοφορίας και έκτοτε ελέγχεται κάθε 2 χρόνια. Σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά στοιχεία κυκλοφορούν των οχημάτων,
και τα στοιχεία των τεχνικών ελέγχων διαπιστώνεται ένα μέγεθος αποχής, ένα έλλειμμα τεχνικών ελέγχων, δηλαδή αυτοκίνητα τα οποία θα έπρεπε να ελεγχθούν αλλά δεν ελέγχθηκαν τελικά στο ακτέο, περί τα 2,5 εκατομμύρια γιοταχή επιβατικά και 1 εκατομμύριο μοτοσυκλέτες. Αυτό δημιουργεί μια άμεση απώλεια για το ελληνικό δημόσιο από ποσά ΦΠΑ, παράβολα και τέλη που δεν εισπράττονται, αξίας 400 εκατομμυρίων ευρώ. Σαφέστατα είναι ένα πολύ σημαντικό δημόσιο έσοδο, το οποίο αν ήθελε η πολιτεία, αν μάλλον έδειχνε το κατάλληλο ενδιαφέρον, θα μπορούσε να το έχει εισπράξει. Και δεν είναι ένα ποσό το οποίο το εισπράττει εφάπαξ και τελειώνει. Είναι ένα ποσό το οποίο θα μπορούσε να το εισπράττει κάθε χρόνο. Κατά την άποψή μου είναι απαράδεκτο αυτό που συμβαίνει από πλευράς πολιτείας, καθότι αυτό που διαπιστώνω εγώ είναι ότι οι βασικοί λόγοι που οδηγούν τους ιδιοκτήτες οχημάτων στο να καταφεύγουν σε τέτοιου είδους κινήσεις είναι καθαρά για λόγους αδυναμίας καταβολής των υπέρογκων φόρων που επιβάλλει η ελληνική πολιτεία τα τελευταία χρόνια, προκειμένου να καταφέρει να μαζέψει τα ποσά τα οποία χρειάζεται για να πληρωθούν οι τόκοι από τα δάνεια τα οποία παίρνει η χώρα μας, προκειμένου να μπορέσει να επιβιώσει. Τι φταίει, κύριε Σταθάκη, μόνο το κράτος εδώ ή και αυτό που λέγαμε προηγουμένως, κοινότροποι? Θέλω να επαναλάβω ότι το θέμα δεν είναι η υποχρέωσή μας να περάσουμε από κταίο, αλλά η ανάγκη να περάσουμε από κταίο. Και ξαναλέω ότι απώλεια εσόδων έρχεται δεύτερη. Το πρώτο είναι η απώλεια ζωών που δεν εκτιμάται καθόλου. Σκοτώνονται άνθρωποι επειδή δεν συντηρούν σωστά τα αυτοκίνητά τους. Δεν το ψάχνει η αστυνομία, δεν γράφει καμία εφημερίδα ποτέ, καμία τηλεόραση, κανένα ραδιόφωνο δεν λέει ότι αυτός που σκοτώθηκε, το είπα και πριν, σκοτώθηκε επειδή το αυτοκίνητο ήταν στραβό, επειδή δεν είχε αλλάξει λάστιχα, επειδή δεν είχε φτιάξει τα φρένα, επειδή είχε πρόβλημα το αυτοκίνητό του. Και βέβαια, να μην πω τίποτα άλλο τώρα, γιατί από εκεί πέρα πρέπει να κοιτάμε και τον άνθρωπο οδηγό. Μάλιστα. Σε τι κατάσταση είναι. Σε ένα πράγμα λοιπόν στο οποίο ξεφεύγουμε είναι λοξοδρομούμε, είναι το θέμα του κταίου. Δηλαδή, αν μπορούμε ή το καθυστερούμε ή δεν πάμε κλπ. Είναι σε βάρος μας. Βεβαίως και είναι σε βάρος μας. Ουδέμια αντίρρηση από αυτού, κύριε Σταθάκη. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο στο οποίο παρανομούμε. Αυτά τα μαλλιά όλα μπροστά έρχονται. Και τα δικά μου. Λοιπόν, και παρανομούμε και με πατέντες, γιατί η πατέντα είναι και στην ημερησία διάταξη του Έλληνα, κύριε Σταθάκη, τα λέω καλά. Δηλαδή, παραδίδουμε τις πινακίδες και κινούμε μετά το αυτοκίνητο με φημέ τζάμια, το είδαμε και σε πρώην Υπουργό Μεταφορών αυτό. Αλλά ήθελα να ρωτήσω, πόσοι, κύριε Πάτσχε, εσείς μήπως γνωρίζετε, ο κύριος Φράγκο, όποιος γνωρίζει, πόσα είναι αυτά τα αυτοκίνητα που κινούνται παράνομα ενώ έχουν καταθέσει πινακίδες? Κανείς δεν ξέρει. Το κανείς δεν ξέρει. Εδώ δεν ξέρουμε τα ανασφάλιστα που κινούνται, ενώ πληρώνουν τέλη κυκλοφορίας, αλλά δεν έχουν να πληρώσουν ασφάλεια. Με ένας πρόχειρος υπολογισμός, αυτά τα ανασφάλιστα τα ανέφερε στα 750.000, αλλά τελευταίες πληροφορίες αναφέρουν ότι υπερβαίνουν το 1,5 εκατομμύριο. Είναι και δικές μου πληροφορίες, κύριε Φράγκο, ότι πραγματικά από τις ασφάλειες είναι 730.000 επί 400 ευρώ περίπου. Δεν ισχύουν αυτά. Μάλιστα. Δυστυχώς δεν Ξέρετε ποιο είναι το θέμα εκεί? Πιστεύει κανείς ότι όταν δεν ασφαλίσει το αυτοκίνητό του κάνει οικονομία. Αν έχει την ατυχία όμως να χτυπήσει έναν άνθρωπο ή να προκαλέσει μια μεγάλη ζημιά, τότε θα καταλάβει ότι ήταν προστασία δική του να έχει ασφαλισμένο το αυτοκίνητο. Και όχι έσοδο για το κράτος. Όπως και τα ανταλλακτικά τα οποία δεν κινούνται και έπρεπε να. Σε αυτό θα έχουμε και μια τελευταία εξέλιξη, όπου το Υπουργείο Οικονομικών ανακοίνωσε ότι θα σταλούν βεβαιώσεις στους περισσότερους από αυτούς που δεν έχουν ασφαλίσει τα αυτοκίνητά τους. Δεν προκύπτει αυτό τελικά. Συγγνώμη που διακόπτω, αλλά αυτό τελικά διαψεύστηκε. Δηλαδή, διαψεύστηκε, είναι κάτι το οποίο κυκλοφόρησε από το πρωί. Δεν προκύπτει μέσα από κύκλους του Υπουργείου Οικονομικών. Η ασφαλιστική συντάκτρια του Σοφοκλέου.gr το διασταύρωσε. Δεν προκύπτει αυτό. Δεν έχει τη δυνατότητα να το κάνει, δεν μπορεί να το ξέρει. Οι ασφαλιστικές δεν είναι υποχρεωμένες να αποστέλουν στοιχεία για τους πλήρους ασφαλισμένους, ούτε στην τροχιά που τσεκάρει με ηλεκτρονικό τρόπο το αν είσαι ασφαλισμένος. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό, δεν υπάρχει ούτε καν ο μηχανισμός. Και εδώ και 3 χρόνια το λένε αυτό, προσπαθώντας να σπρώξουν τον κόσμο να ασφαλίσει. Είναι μια απειλή η οποία δεν έχει υλοποιηθεί ποτέ και ούτε μπορεί να υλοποιηθεί η λήψη αντίστοιχης υποδομής. Μάλιστα. Αν είναι δυνατόν να σε απειλούν για να γλιτώσεις τη ζωή σου και την περιουσία σου. Μάλιστα. Να περάσουμε σε ένα διάλειμμα και θα έρθουμε στη συνέχεια και πάλι μαζί.
Και συζητώντας το διάλειμμα, δεν μπορούμε ακόμα να καταλήξουμε ποιο είναι το δικό μας μερίδιο ευθύνης. Βέβαια, επανέρχομαι και μιλάω για απώλειες γενικότερα που έχουμε. Απώλειες τόσο όσον αφορά και κοινωνικές και οικονομικές και όσον αφορά στην οδική μας ασφάλεια με τα συνεργεία, τα κταίο, τα ανταλλακτικά λοιπόν που δεν κινούνται, τα διόδια που χάνει το κράτος, αλλά την ανεργία στους εργαζομένους, στους επιχειρηματίες. Συγχρόνως όμως έχουμε και μεγάλη απώλεια και όσον αφορά στο φόρο καυσίμων, και εδώ πάλι θα μιλήσουμε με νούμερα. Να πω ότι με βάση τη τιμή του λίτρου αμόλυβδης βενζίνης, ο Έλληνας που αμείβεται με τον κατώτατο βασικό μισθό μπορεί να αγοράσει μόλις 334 λίτρα βενζίνης το μήνα, ενώ ο δανός εργαζόμενος που αμείβεται με τον βασικό μισθό μπορεί να αγοράσει 1.391 λίτρα βενζίνης. Πόσα έχουμε χάσει, Θανάση? Η αλήθεια είναι ότι έχουμε χάσει λίγο το λογαριασμό, γιατί εδώ πάμε στο κόστος αυτοκινήτων σε ετήσια βάση. Και συγκεκριμένα, αν μπορούμε να ξαναπέτυχουμε λίγο την κάρτα, έχουμε 275 ευρώ για τέλη κυκλοφορίας, 1.850 ευρώ για καύσιμα, εκ των οποίων τα 1.055 ευρώ είναι φόροι καυσίμων και ΦΠΑ. 450 ευρώ για ασφάλιση, εκ των οποίων τα 60 ευρώ είναι φόροι ασφαλίστρων. 350 ευρώ για συντήρηση, εκ των οποίων τα 65 ευρώ για ΦΠΑ. Δηλαδή σύνολο φόρων 1.455 ευρώ. Και μόνο αυτό το ποσό, τέτοιες εποχές, είναι λίγο απαγορευτικό για τους περισσότερους. Να περάσουμε και στην επόμενη κάρτα που λέει πόσα έχουμε χάσει εν τέλει από αυτή την ιστορία. Υπολογίζοντας λοιπόν τα 1.455 ευρώ που είναι το κόστος σε ετήσια βάση, το πολλαπλασιάζουμε επί 830.000 οχήματα, τα οποία έχουν τεθεί σε προσωρινή παύση, μας βγαίνει μία απώλεια της τάξεως του 1,21 δισεκατομμυρίων ευρώ σε ετήσια κλίμακα. Όλο αυτό το ποσό είναι λίγο παραπάνω από το πρωτογενές πλεόνασμα, το οποίο περιμένουμε να μοιράσουμε σε ευπαθείς ομάδες, όπως διακηρύσει η κυβέρνηση. Καλώς να έρθει αυτό και να το μοιράσουμε και να δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Αυτό είναι το σημαντικότερο, πώς θα διαχειριστούμε αυτό το πλεόνασμα. Να πω σε σχέση με αυτό που έλεγες προηγουμένως, Θανάση, για τα καύσιμα. Φτάνουμε, Κύρινα και με σχεδόν λιγότερη βενζίνη από όλους. Οι μόνοι εργαζόμενοι οι οποίοι αγοράζουν λιγότερα λίτρα είναι της Μάλτας, της Πορτογαλίας και της Εσθονίας. Πλέον εμείς δεν πάμε με τα λίτρα, πηγαίνουμε με το ευρώ. Γιατί όταν πηγαίνει κάποιος αυτή τη στιγμή να αγοράσει, να προμηθευτεί βενζίνη για το όχημά του, λέει στον υπάλληλο βάλε μου 10 ευρώ, βάλε μου 15 ευρώ, βάλε μου 20 ευρώ. Επομένως έχει χαθεί λίγο το μέτρο σε ό,τι αφορά τα λίτρα, γιατί τα λίτρα που αντιστοιχούν στα 15 ευρώ προφανώς είναι πολύ μικρή ποσότητα, έτσι. Μάλιστα. Να βγάλουμε όμως και ένα θετικό. Πολλά αρνητικά ακούγονται. Υπάρχει και κάτι θετικό σε αυτό. Δηλαδή το γεγονός ότι μπορεί να μην έχουμε να πληρώσουμε τη βενζίνη και να αναγκαζόμαστε να πάρουμε τα μαζικά μέσα μεταφοράς. Κύριε Σταθάκη, να μάθουμε λίγο στο Peugeot 2, να μάθουμε λίγο να κινούμαστε με το μετρό και να αποκτήσουμε νέα κουλτούρα μετακίνησης. Είναι κάτι και αυτό. Το γεγονός ότι δεν υπάρχει τόση κίνηση, τόσο τράφικ όπως παλαιότερα που πηγαίναμε και δεν μπορούσαμε, μέναμε στάσιμοι και το περιβάλλον γέμιζε ομίχλη πάνω και καπνό και διάφορα. Σε όλες τις χώρες γίνει μια μεγάλη προσπάθεια. Η ατμόσφαιρα. Γινόταν και γίνεται μεγάλη προσπάθεια σε όλες τις χώρες να χρησιμοποιούν οι άνθρωποι τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αλλά εκεί σε διευκολύνουν, γιατί σου λένε σε κάθε στάση ότι το αυτοκίνητο έρχεται από αυτές τις στάσεις εδώ πέρα, θα περάσει από εκείνο το σημείο και θα πάει εκεί. Εμείς εδώ βλέπουμε, ας πούμε, να λέει Κόκκινος Μήλος και Σαριανή και λες, ωραία, αυτό πάει από τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, πάει από το κέντρο, πάει από πού πάει. Και σε πόση ώρα περνάει. Και σε πόση ώρα. Και αυτό χρησιμοποιούμε όταν δεν παίρνουμε το αυτοκίνητό μας, παίρνουμε ταξί, που είναι και πάρα πολύ ακριβό. Στις άλλες χώρες δεν σηκώνει κανείς εύκολα το χέρι του να πάρει ταξί. Πολύ δύσκολο να το κάνει. Κύριε Πάτσιε, λέγατε κάτι πολύ ενδιαφέρον προηγουμένως κατά τη διάρκεια του διαλύματος, γιατί τα έχουμε βάλει πάρα πολύ και με τον Έλληνα, τα έχουμε βάλει πάρα πολύ και με το κράτος. Αλλά μέσα από την εμπειρία σας μου μεταφέρατε κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον, θέλετε να το πούμε και στον κόσμο. Καταρχήν, μην παρεξηγηθούμε. Δεν επιδιώκουμε η αγορά αυτοκινήτου να βρεθεί στα επίπεδα του 2008-2009, στο άμεσο μέλλον φυσικά. Απλά δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί βρέθηκε στο επίπεδο που βρίσκεται. Δηλαδή, μείον 80% και με τα έσοδα να έχουν διαφύγει. Σε αυτό είμαστε αντίθετοι.
Κοιτάξτε, αυτό το οποίο δείχνει ότι μάλλον δεν υπάρχει βούληση είναι ότι δεν υπάρχει ένα κεντρικό μητρό για τα αυτοκίνητα. Θα μπορούσε σε κάθε άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Υπάρχει ένα μητρό στο οποίο βλέπουμε το αυτοκίνητο, αν οφείλει τέλη κυκλοφορίας, αν έχει περάσει κταίο, αν έχει ασφαλιστεί. Σε χώρες που έχουν και λίγο περισσότερα στοιχεία, πότε έκανε συντήρηση, ώστε να μπορεί ο επόμενος ιδιοκτήτης να βλέπει την ιστορία του αυτοκινήτου. Φοβούμεθα ότι δεν υπάρχει τελικά βούληση, γιατί ο καταναλωτής, ο χρήστης, θα κοιτάξει προφανώς αναλόγως των αναγκών του να κινηθεί. Βέβαια, πολλές φορές, ειδικά για το θέμα της ασφάλισης, με τραγικές συνέπειες, εις βάρος του εαυτού του, έτσι. Λέγατε κάτι για τη συμπεριφορά, ας πάρουμε για παράδειγμα των Γερμανών, οι οποίοι, πώς ακριβώς μου το θέσατε, ότι οι καθολικοί έχουν μια άλλη συμπεριφορά που οφείλεται σε αίσθημα ευθύνης περισσότερο ή κάτι άλλο που λέγατε? Νομίζω όσοι έχουμε ζήσει στο εξωτερικό γνωρίζουμε ότι εκεί κανείς δεν είναι συνεπής από πεποίθηση. Είναι συνεπής επειδή φοβάται τις συνέπειες. Θα μου πείτε, δηλαδή, στην Ελλάδα χρειαζόμαστε ο καθένας μας από έναν αστυνομικό? Όχι, αλλά υπάρχουν ζητήματα στα οποία δεν υπάρχει καμία απολύτως αστυνόμευση. Πρέπει να το πούμε αυτό. Όταν μας σταματάει η τροχέα και το μόνο με το οποίο ασχολείται είναι το αν φερειπίν έχουμε κάνει μία παράβαση, αλλά με καμιά άλλη συγχρόνως, ενώ έχουμε άλλα 5 πράγματα που κάνουμε λάθος. Δεν φοράμε τη ζώνη μας, το παιδί μας δεν φοράει ζώνη πίσω, δεν είμαστε στον πράσινο δακτύλιο. Αφήστε αυτό το ανέκδοτο. Έχουμε εδώ και 2 χρόνια τον πράσινο δακτύλιο και δεν ελέγχεται σε πράξη από κανέναν. Ναι. Μάλιστα. Λέτε αυτό να αντιγράφουν και εδώ στην Ελλάδα, επειδή περνάει ο φόβος σε κάποιους άλλους, γενικά να βρίσκουν ως τρόπο διαχείρισής μας τον εκβιασμό και την απειλή? Λέω εγώ τώρα. Εδώ βοηθούν να σκεφτόμαστε λάθος και οι συνάδελφοί μας οι δημοσιογράφοι. Δηλαδή, επειδή αναφερθήκατε τώρα και στις παραβάσεις, λένε, ας πούμε, προσοχή, οδηγοί, μην τρέχετε, ξέρω εγώ, γιατί το πρόστιμο πήγε τόσο. Μην περνάτε με κόκκινο. Αυτό είναι το πιο τραγικό, γιατί το πρόστιμο αυξήθηκε. Μάλιστα. Και είναι χαράτσι. Μάλιστα. Χαράτσι είναι κάτι που σου επιβάλλουν να πληρώσεις και δεν μπορείς να αποφύγεις. Όταν πληρώνεις πρόστιμο για το κόκκινο, γιατί είναι χαράτσι? Ήρθε κανένας τροχονόμος και μας είπε: παίρναμε κόκκινο για να σε γράψω. Μάλιστα. Όχι. Άρα λοιπόν, αν δεν περάσουμε κανένα κόκκινο, δεν θα πληρώσουμε κανένα πρόστιμο. Και θα γλιτώσουμε και θα γλιτώσουμε. Και μια τελευταία κουβέντα. Αν τρελαθεί κάποιος υπεύθυνος και πει ότι κάνουμε το πρόστιμο 1 ευρώ για το κόκκινο, θα λέμε όλοι δόξα τω Θεώ, τώρα μπορούμε να περνάμε με κόκκινο γιατί μας έρχεται πιο φτηνά. Μάλιστα. Ερώτηση πρακτική πρώτα στον κύριο Πάτσιο. Κύριε Πάτσιο, αυτοί που έχουν τα μεγάλα αυτοκίνητα, να τα πουλήσουνε, να τα κρατήσουνε, τι να κάνουνε? Γιατί τα έχουν στον γκαράζ τους, τα έχουν ακίνητα. Μπορεί να τα έχουν με τις πινακίδες, αλλά τα έχουν ακίνητα. Τι να κάνουν, τι λέτε? Κοιτάξτε, έχουμε πληροφορίες ότι στο περιβάλλον του Υπουργού Οικονομικών βρίσκονται προτάσεις για κάποιες σχετικές ελαφρύνσεις, ώστε να ανακτήσουν κάποιες κατατεθειμένες πινακίδες και τελικά να λειτουργήσει προς οδοφόρα για την πολιτεία αυτή η κατάσταση. Δεν μπορούμε όμως εμείς να προκαταβάλουμε φυσικά καμία απόφαση, γιατί υπάρχει δυστυχώς μεγάλη καχυποψία. Αλλά πάντως, παρόλα αυτά, υπάρχει το εξής παράδοξο: να πληρώνει φοροπολιτελείας, είτε έχει τις καταθέσεις της πινακίδας, είτε όχι. Αυτά είναι τα παράδοξα τα οποία συμβαίνουν. Σας διαβεβαιώνω, δεν πληρώνουν αυτούς τους φόρους οι Έλληνες ιδιοκτήτες, βρίσκουν άλλες λύσεις. Η πατέντα που λέγαμε στην ημερήσια διάταξη. Είτε τα εξάγουν από την Ελλάδα, τα κυκλοφορούν ενδεχομένως παράτυπα ή έχουν κατατεθειμένες πινακίδες. Δεν θα τα πληρώσει, δεν έχει να τα πληρώσει. Και μην βάζετε στο μυαλό σας τον άνθρωπο που έχει ένα πολύ ακριβό αυτοκίνητο. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος οικογενειάρχης που αγόρασε ένα αυτοκίνητο καινούριο 20-25.000 ευρώ, 2.000-2.500 κυβικών. Να πούμε εμείς όμως ότι έχουμε κάποιες πληροφορίες ότι υπάρχει περίπτωση να ακούγεται ότι στο Οικονομικό Επιτελείο διερευνούν τρόπους για να βγουν τελικά περισσότερα αυτοκίνητα στους δρόμους και για να μπουν εν τέλει και περισσότερα έσοδα στα ταμεία. Και να μην δούμε στο τέλος αυτού του χρόνου πάλι τους ίδιους ορούς από πινακίδες στις εφορίες. Τώρα, κατά πόσο ισχύει αυτό, θα περιμένουμε. Οι πληροφορίες μας όμως λένε για 2 σενάρια τα οποία έχουν πέσει στο τραπέζι. Ένα που αφορά στην μείωση του φόρου γενικότερα 30% των τεκμηρίων. Γνωρίζετε κι εσείς, κύριε Πάτσιο, σχετικά με αυτό. Και μάλιστα ότι να αφήσουμε και όποιος αφήσει τις πινακίδες, έτσι, και πάει κάποια στιγμή να τις ξαναπάρει, να μην πληρώσει για όλο το χρόνο, όπως ήταν, αλλά μόνο για το διάστημα στο οποίο, δηλαδή κατά αναλογία να βρεθεί χρονικά, πόσο διάστημα
είχε τις πινακίδες ή δεν τις έχει και έτσι να πληρώσει τον σχετικό φόρο. Ναι, κύριε Φράγκο. Είναι πάρα πολύ καιρό τώρα και λέγανε ότι να πληρώνεις ανάλογα με τους μήνες που κινείς το αυτοκίνητο. Ναι. Αλλά επίσης δεν περπάτησε γιατί δεν υπήρχε μηχανισμός να ελεγχθεί και αυτό. Πάλι τα πληροφοριακά συστήματα του. Αυτό μέσω των πινακίδων να ελεγχθεί, γιατί υπάρχει κάτι άλλο στα σκαριά που ακολουθεί το ολλανδικό μοντέλο και σύμφωνα με το ολλανδικό μοντέλο. Να σας το πω ακριβώς, κατά το πρότυπο λοιπόν της Ολλανδίας, δηλαδή τέλη κυκλοφορίας ανάλογα με τα χιλιόμετρα, να μετράνε ανάλογα με τα χιλιόμετρα λοιπόν, αλλά αυτό πρώτον δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα στην Ολλανδία, άρα δεν ξέρουμε τα αποτελέσματά του. Και ένα δεύτερο, χρειάζεται ένα ακριβό μέσο για να υπάρξει ο έλεγχος, που είναι το GPS. Ναι, είναι πολύ μπροστά για τα ελληνικά δεδομένα, μην το συζητήσουμε, είναι εντελώς εκτός της πραγματικότητας. Με τα χιλιόμετρα. Μάλιστα. Αλλά επίσης τώρα που λένε λοιπόν, για μειώσεις, κάτι άλλο που ζητούσαν όλοι ήταν ότι αγοράζεις αυτοκίνητο τέλος Νοεμβρίου, Δεκέμβριο και πληρώνεις τα τέλη για όλο το χρόνο. Και λέει άλλος, ρε παιδιά, ένα μήνα το κυκλοφορήσα. Μάλιστα. Γιατί να πληρώσω για όλο το χρόνο. Εμείς σας ευχηθούμε να βρεθεί τελικά όποιο μοντέλο και αν είναι αυτό, είτε είναι μπροστά οι Ολλανδοί, είτε κάποιο άλλο. Βέβαια, αυτό που λέει και ο κύριος Πάτσιος είναι ίσως πέρα και έξω από τα δικά μας δεδομένα, αλλά τουλάχιστον να περάσουμε σε μια μείωση φόρων που πρακτικά νομίζω ότι εδώ επιβεβαιώσαμε μέσα από συγκριτικά νούμερα ότι έχουν χαθεί πάρα πολλά. Το ισοζύγιο γίνει αρνητικά για τα δημόσια ταμεία μέσα από αυτή την οικονομική πολιτική. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους καλεσμένους μου, να ξεκινήσω από τον κύριο Φράγκου, να περάσω τον κύριο Πάτσιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άρη Σταθάκη, μεγάλη μας τιμή που ήσουν εδώ μαζί μας και να μην σε χάνουμε. Γενικότερα ο κόσμος σε αγαπάει πάρα πολύ. Θανάση Μιλωνά, σε ευχαριστούμε. Εμείς θα τα πούμε την Τετάρτη. Καλή σας νύχτα. 8:30 λοιπόν την Τετάρτη πάλι μαζί με περισσότερες απαντήσεις. Να είστε όλοι καλά.